για να σας τα εξηγήσω και να σας τα εξιστορήσω και να σας ξεναγήσω στις επιτυχημένες εκδηλώσεις μας τώρα που θα έχετε ζήσει. Τι να λένε λόγια. Θα στραφώ όμως ιδιαίτερα στον ιατρικό τομέα και εκεί στο τμήμα πρόληψης έγκαιρης διάγνωσης του καρκίνου που πιστεύω έχει ξεπεράσει τον εαυτό του. Μας εμπιστεύεται ο κόσμος που έρχεται και εξετάζεται δωρεάν. Η Ένωση, όσο και των εθνικών, τα γνωστά σε εμάς έσπα. Η κυρία Ψαρδοπούλου έχει διατελέσει μέλος επιστημονικών εταιριών διεθνών και ελληνικών. Το ερευνητικό της έργο περιλαμβάνει 96 άρθρα σε διεθνή επιστημονικά περιοδικά, έχει επίσης συμμετάσχει σε περισσότερα από 100 ανακοινώσεις σε επιστημονικά συνέδρια. Οι δημοσιεύσεις και ανακοινώσεις της αναφέρονται κυρίως σε επιστημονικές μελέτες στον χώρο της προληπτικής ιατρικής, της επιδημιολογίας,